Πάμε στην Πάφο, όπου θα πραγματοποιηθεί στις 3 το απόγευμα πορεία διαμαρτυρίας με αφορμή την επικείμενη κοπή των δέντρων της λεωφόρου Γρίβα Διγενή. Στην Κύπρο ακόμα κόβουν δέντρα, κυρίες και κύριοι, δυστυχώς. Σε άλλες χώρες τα προσέχουν, τα μεταφέρουν, τα αυξάνουν. Εμείς τα κόβουμε. Είναι στην τηλεφωνική γραμμή ο Επαρχιακός Γραμματέας Πάφου Κινήματος Οικολόγων, ο κύριος Ανδρέας Ευλαβής. Κύριε Ευλαβή. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλους του ραδιόστρα. Για πέστε μας. Με τις νέες επαρχιακές εκλογές δεν υπάρχει, δεν είναι πλέον επαρχιακός ο Ευλαβής. Έτσι, αποκατάσταση της τάξης. Μάλιστα. Στο θέμα μας τώρα, ναι, θα γίνει μια εκδήλωση διαμαρτυρίας, η οποία είναι υπερκομματική. Δεν υπάρχουν κόμματα, νομίζω, στο πράσινο. Πρέπει να είμαστε όλοι μπροστά. Γιατί το πράσινο και τα δέντρα συμπεριετούν όλους τους πολίτες και όχι μόνο τους οικολόγους. Άρα λοιπόν, ευθύνη του κάθε ενός, του κάθε ευαίσθητου πολίτη, του κάθε οργανωμένου συνόλου είναι να διαμαρτύρεται, να είναι παρόν για να είναι ένας μοχλός πίεσης σε αυτούς που παίρνουν τις αποφάσεις, να αντιλαμβάνονται ότι οι πολίτες έχουν δικαίωμα στην ποιότητα ζωής. Και αυτό το δικαίωμα πρέπει να το διεκδικούμε κάποια στιγμή. Ναι. Τώρα, τι γίνεται με το αστικό πράσινο στην Πάφο? Έχετε επίθεση? Είναι και τα θέματα με την εκκλησία, με το πάρκο εκεί. Κοίτανε, είναι μια αλυσίδα. Ο Δήμαρχος λέει ότι φυτεύει και ότι πρασινίζει χώρους. Κοιτάξτε, αυτό το παραμύθι κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει. Υποτιμούν την νομοσύνη των πολιτών. Και δεν είναι μόνο φαινόμενο της Πάφου, άμα είναι ένα κουκουτέντρα θα φυτέψουν άλλα. Τι σημαίνει θα φυτέψουν άλλα? Δηλαδή, τα άλλα πότε θα οριμάσουν? Μετά από 50 χρόνια? Και τι θα γίνει μέχρι τότε? Όταν έχεις όριμα δέντρα τα οποία σου προσφέρουν απλόχερα και εσύ τα αφαιρείς με τη μεγαλύτερη ευκολία, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι κάποιες φορές ναι, χρειάζεται να κοπούν κάποια δέντρα, δεν είμαστε απόλυτοι. Αλλά στην περίπτωση της Πάφου το αστικό πράσινο έχει δεχτεί μια ανηλαιή επίθεση τα τελευταία 5 χρόνια. Και μπορώ να σας παραθέσω δεκάδες παραδείγματα. Και δεν μιλάμε για ένα δέντρο, δεν μιλάμε για δύο δέντρα. Μιλάμε για συστάδες δέντρο. Έχουν αποκοπεί σε 3-4 διαφορετικές περιπτώσεις συστάδες από κυπαρίσια. Προχθές το Βασούδι, για να κάνουν τι, για να κάνουν ανάπλαση κάποιων λεωφόρων, έκοψαν 20 ονόδια πέφτα και κυπαρίσια. Τα οποία, αγαπητοί νοφίτες, δεν ήταν στον δρόμο, ήταν πέρα και από το πεζοδρόμιο. Δεν θα μπορούσαν αυτοί που σχεδίασαν, δεν ήξεραν ότι υπάρχουν αυτά τα δέντρα. Δεν ήξεραν. Άρα χρησιμοποιούν την εύκολη μέθοδο, τραβάνε μια γραμμή και ό,τι είναι στον δρόμο του, στον κόβο. Και δεν συμβαίνει και με την Γρίβα Διγενή. Αν είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει σε αυτόν τον δρόμο, είναι η ονομασία, η οποία στιγματίζει την πόλη. Mm-hmm. Και όχι τα δέντρα. Τα δέντρα έπρεπε πάση θυσία να αυτοί που σχεδίασαν να τα σώσουν. Και μάλιστα μερικά από αυτά που έχω επισκεφτεί και έχω φωτογραφίσει την περιοχή δεν είναι ούτε καν στο πεζοδρόμιο. Είναι έξω από το πεζοδρόμιο. Τώρα, αν είναι να κάνουν κάποιες υπηρεσίες και πρέπει να ανοίξουν αυλάκια στο πεζοδρόμιο, ας τα ανοίξουν στο δρόμο. Υπάρχει λύση. Υπάρχει θέληση όμως. Ναι. Κάτι άλλο το οποίο δεν μπορώ να μην το πω. Όλοι φωτώνουν τις ευθύνες στον Δήμαρχο. Δεν είναι μόνο ο Δήμαρχος, αγαπητέ νεόφυτε. Είναι και αυτοί που σχεδιάζουν, είναι και το Τμήμα Δασών, είναι και οι δημοτικοί σύμβουλοι, οι οποίοι εκ των υστέρων λένε: εγώ δεν ήξερα. Αυτό το παραμύθι κάποια στιγμή πρέπει και αυτό να σταματήσει. Δεν γίνεται, δεν ξέρω. Συζητούνται κάποια θέματα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εάν τους πείθει ο Δήμαρχος και ψηφίζουν και εκ των υστέρων διαμαρτύρονται, είναι ακόμα χειρότερη η κατάσταση. Γι' αυτό. Και αυτό γίνεται, έτσι. Αυτό συμβαίνει. Έχουμε τονίσει κάτι επανάληψη. Και πρέπει νομίζω να είναι πολύ πιο προσεκτικοί οι δημοτικοί σύμβουλοι. Τι ψηφίζουν και όχι εκ των υστέρων να έρχονται και να λένε: εγώ δεν ήξερα. Ναι. Λοιπόν, να κλείσουμε ξανά με την λόγο εκδήλωση. Από πού θα ξεκινήσει, πού θα ολοκληρωθεί?
Θα ξεκινήσει από το άγαλμα του Μακαρίου στην αρχή της Γρηβατικενή και θα κατευθύνει προς το Δημαρχείο. Ελπίζω όμως αυτή η εκδήλωση να έχει αποτέλεσμα, γιατί αν είναι για να λέμε ότι διαμαρτυρόμαστε για την τιμή των όπλων και να μην υπάρχει αποτέλεσμα, δηλαδή να μην γίνουν δεύτερες σκέψεις και να σωθούν αυτά τα δέντρα, διότι είναι τόσες πολλές περιπτώσεις στην Πάφο. Ρωτάει ο Κροατής, η δικαιολογία που κόβουν αυτά τα δέντρα, ρωτάει ο Κροατής, ποια είναι? Δεν υπάρχει δικαιολογία, ότι θα επηρεαστεί το ριζικό του σύστημα και υπάρχει πιθανότητα μετά να πέσουν και είναι επιζήν τον κίνδυνο. Δεν αυτά είναι παραμύθια. Ξημαρισσά δηλαδή, κάτι σαν τέτοιο. Έχουμε ακούσει διάφορα ότι είναι μουσουλμανικό στοιχείο, ότι είναι αμπιγιοκρατικό στοιχείο, το ακούσαμε και αυτό προχθές. Τόσο καλά. Δεν ξέρω στο τέλος τι θα ακούσουμε. Αλλά πριν τελειώσω, αγαπητέ μου, θέλω να σου πω και κάτι άλλο. Πριν μερικά χρόνια στην εξοβρίση, μας είχαν αποκόψει 35 ονόβιους τρεμιθούς που είναι εμβληματικά δέντρα στην περιοχή, γιατί είναι μόνο σε αυτό το υψόμετρο από το Κούγλια μέχρι τις θαλασσινές πηγές. Είναι κάτι πολύ χαρακτηριστικό. Και τι έκανα? Τα μεταφύτευσα ονόβια δέντρα. Είναι δυνατόν να μεταφυτεύεις ονόβια δέντρα? Και το έκανα και αυτό. Μας έριξαν στα μάτια και λένε ότι θα τα φυτέψουμε. Τα φύτεψαν απέναντι από μια υπεραγορά στην Πάφο. Άμα πάτε τώρα, δεν έχει επιβιώσει ούτε ένα από τα 35 που λένε ότι μεταφύτεψαν. Κύριε Βλαβή, μας ακούει ένας ακροατής που είναι στην κατεχόμενη κόμμα του Γυαλού. Μας ακούει τώρα και στέλνει μήνυμα. Ελάτε να δείτε πώς γέμισαν το χωριό δέντρα. Κάθε σπίτι λέει μπροστά πίσω οι δρόμοι. Ενώ στα ελεύθερα εδάφη λέει κόβονται, εδώ λέει φυτεύουν δέντρα. Τέλος πάντων. Έχω πάει αρκετές φορές στο Ριζοκάρπαθο και ναι, υπάρχει πολύ, πολύ μεγάλη ευαισθησία στην διατήρηση και του πρασίνου. Και αυτό μας κάνει να είμαστε προβληματισμένοι. Ακόμα και αυτό το στοιχείο θα πρέπει να το σκεφτούμε πολύ σοβαρά. Γιατί επικαλούμαστε τον μεταδάχτυλο και την αντολή που την έχουμε βιάσει κατά επανάληψη. Είναι κάποια πράγματα τα οποία φάσκουμε και αντιφάσκουμε. Ναι. Να μην ξεκινήσουμε για τα σπύργους πάνω στην Αχτή. Τουλάχιστον στην Κερίνια αντέδρασαν οι Τουρκοκύπροι που έχουν μπει όταν ήταν να χτιστεί ξενοδοχείο πύργος πάνω στην Αχτή. Εμείς τα χαιρετάμε, τα χαιρόμαστε. Δυστυχώς το νέο φρούτο έρχεται και στην Πάφο με τους πύργους. Μην νομίζετε ότι δεν έχει σχέση αυτό που γίνεται στη Γρηβατικενή με κάποιες αναπτύξεις. Ναι. Που έρχονται στην περιοχή. Ήδη μία ξεκίνησε και έρχονται και άλλες. Αρμόδιος γεωπόνος. Όλα έχουν μία λογική και μία συνέχεια. Πρέπει να κλείσουμε. Αρμόδιος γεωπόνος, ρωτάει κάποιος εδώ. Δεν υπάρχει στην Πάφο, έχει χειριστεί το θέμα. Το έχω πει. Το έχω πει ότι τα φερτώνω όλα στον Δήμαρχο, ενώ είναι όλη στην υπευθύνη. Ναι. Είναι και κάτι το οποίο. Μας ενοχλεί ιδιαίτερα το να παίζουν όλοι το ρόλο του Ποντιοπιλάτου, ενώ θα μπορούσαν τη δεδομένη στιγμή που παίρνονται αποφάσεις να καταγγέλνουν τη διαφωνία τους ή να τη δημοσιοποιούν, ούτως ώστε να γνωρίζουμε και εμείς τι έπεται σε κάθε περίπτωση. Κύριε Βλαβή, να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλημέρα.